Καλημέρα μωρουλιά. Άλλη μια μέρα ξεκινάει, άλλο ένα βίντεο ξεκινάει. Φεύγουμε από το κατάλημα, εδώ στην Ηρακλειά. Τρώμε το κατητής. 11 παρά 5 έρχεται το πλοίο να φορτώσουμε το εργαλείο. Εκεί. Και φεύγουμε για το πιο μεγάλο νησί των Κυκλάδων, την Άξο. Να πάμε να δούμε και εκεί τι γίνεται και πως περνάνε. Οπότε πίνουμε καφεδάκι, τρώμε κάτι και κατεβαίνουμε λιμάνι να περιμένουμε το πλοίο. Αναμένεται για τρομερές εικόνες. Και μόλις κατεβήκαμε στο πιο μεγάλο νησί των Κυκλάδων, στην Άξο. Τρομερά πολύ κόσμος, μάλλον έμαθα εκεί στην Ηρακλειά που ήμασταν 50 όλοι και όλοι, μαζί με τους κάτοικους μόνιμους, μάλλον πρέπει να ήμασταν 70 άτομα. Έκανα μια γύρα του νησιού εδώ το κέντρο, είμαι στο λιμάνι τώρα, έχει θέσει το πλοίο. Θα το δούμε σε 3 μέρες πάλι που θα μας πάρει να επιστρέψουμε πίσω στον Πειραιά, στην Αθήνα. Λοιπόν, προς το παρόν πάμε να βρούμε το κάμπινγκ, να στήσουμε σκηνούλα και να σας δείξω 5-6 από τα πιο έτσι ωραία μέρη του νησιού. Οπότε φύγαμε για κάμπινγκ.
κάναμε τις απαραίτητες ενέργειες. Στο Μαράγκα Beach Naxos θα μείνουμε για 3 βράδια, 4 μέρες. Πάμε να βρούμε το spot που θα στήσουμε τη σκηνή, γιατί την κουβαλάμε τσάμπα νομίζω. Καλό μάθαμε με τα δωμάτια και τα ξενοδοχεία. Έτοιμο το τσαρδί, όπως βλέπεις. Εδώ θα είναι το σπιτικό μου για τις επόμενες 3 ημέρες. Να εξερευνήσουμε. Θα μου πεις γιατί δεν πήγες ελεύθερο. Γιατί δεν έψαξα καθόλου τι παίζει στο νησί από ελεύθερο και έξω. Πιο πολύ μου αρέσει το ελεύθερο παρά εδώ που είσαι λίγο... Οκ, έχεις μπάνια και τέτοια, αλλά το ελεύθερο έχει άλλη φάση. Είναι πιο ωραίο, πιο έτσι νιώθεις πιο ξεκουράστος. Τέλος πάντων, εδώ τέλος σεζόν είναι. Δεν υπάρχει ψυχή, ένας ποδηλάτης είναι εδώ. Δεν ξέρω από εκεί αυτή. Και 2-3 από εκεί. Σαν κάμπινγκ ωραίο είναι. Να πάμε να δούμε και τι παίζει από φαγητό και τέτοια. Φουσκώνουμε μαξιλάρο τέτοιο. Και πάμε βολτούλα να δούμε τι γίνεται στο νησί της Νάξου. Δεν ξέρω αν ακούγομαι, αλλά είμαι στην παραλία Πλακιά, κάπως έτσι λέγεται, και είναι ιδανική για kite surf. Πάμε να κάνουμε? Όχι, σιγά μην πάω. Απλά πέρναγα από εδώ και μου έκανε εντύπωση. Παραλίες είναι πάρα πολύ ωραίες, αμμουδιά full, πάρα πολύ μεγάλες και πάρα πολλά beach bar. Πάρα πολλά. Κάνουμε τώρα τον γύρο του νησιού να δούμε, να πάρουμε λίγο αέρα. Πολύ αέρα, δεν ξέρω αν ακούγεται. Συνεχίζουμε.
Τελικά για 3 εβδομάδες μηχανάκι και ούτε το πρώτο σέρβις δεν το έχω κάνει, ούτε τα πρώτα λάδια δεν έχω αλλάξει. Στο χώμα εδώ πέρα πήγε πιο καλά και δεν ξέρω, βέβαια Vestrom είχα εγώ, θα με δυσκόλευε εδώ πέρα. Αλλά και για μαμά λάστιχα, αυτά τα Maxxis, πήγε άψογα, άκουγε αεροπορία. Δηλαδή δεν περίμενα καν ότι εγώ θα μπω σε τέτοιο μέρος. Έχω έρθει στον Απόκρημνο. Έτσι λέγεται εδώ η περιοχή, λόγω των απότοπων βράχων εδώ που πέφτουν στη θάλασσα. Και είναι πάρα πολύ ωραία, φυσάει βέβαια πάρα πολύ. Οπα, φυσάει πάρα πολύ. Δεν πιστεύω τώρα να πάει πουθενά εδώ το εργαλείο. Πάμε να δούμε και από εκεί τι γίνεται. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside if I don't ask your name. Φύγαμε από τους Απόκρημνους και ήρθαμε στο Κεδρόδασος του Αλικού, έτσι νομίζω λέγεται. Είναι νομίζω προς τη νότια, αν δεν κάνω λάθος, πλευρά. Κέδρος έχει και στην Κρήτη που είχα πάει, στο Κεδρόδασος, εκεί στο Λαφωνήσι. Ναι, είναι ανατολικά. Πάρα πολύ ωραία. Αφήσαμε τη μηχανή. Hello. Πώς θα μιλάμε έτσι στο αγγλικό γάμο, την τρελά μου γάμο. Λογικά καλά πάω, δεν ξέρω. Βλέπω πατημασιές και ακολουθάω. Τελικά το CF βγήκε καλό. Μου εμπνέει μια εμπιστοσύνη στο χώμα, δεν ξέρω. Με το Vestrom ήμουνα λίγο περίεργα. Θα μου πεις, δεν είναι για χώμα το Vestrom. Και θα σου πω ότι εκεί που το έχω βάλει εγώ το Vestrom, άστο. Λοιπόν, τώρα που πάω από εδώ, δεν ξέρω. Αν χαθώ, χάθηκα.
σταμάτιασε. Σουβλάκια από το Μάκη. Όχι αυτό που είναι στη Θηβών, αυτό που είναι στην Άξο. Και θα το φάμε με θέα. Και εδώ έχει μια σφίγγα και την πόλη της Νάξου, τη χώρα, με το κάστρο που ίσως πάμε πιο μετά. Τώρα έχει φαΐ. Και τι είναι η βόλτα σε ελληνικό νησί αν δεν χαθείς στα σοκάκια του, αν δεν ξέρεις που πας, που βρίσκεσαι. Εγώ δεν έχω ιδέα τώρα, απλά περπατάω, ανεβαίνω, κατεβαίνω, δεν ξέρω που είμαι. Οπότε εδώ στα σοκάκια της Νάξου η μέρα κλείνει, day one. Αύριο θα βγάλουμε το πρόγραμμα. Λογικά έχει αρχαιολογικούς χώρους και ό,τι βγει, και μια βουτιά που δεν κάναμε σήμερα. Θα λέμε αύριο. Και ναι, αυτός είμαι εγώ. Και ναι, νέα μέρα ξεκίνησε, αλλά μάντεψε ποιο μικρόφωνο δεν λειτουργεί. Εντάξει, σας λέω καλημέρα για τα διατάφτα και ότι θα πάμε να δούμε αρχαιολογικούς χώρους και δεν συμμαζεύεται. Εδώ ο τύπος φτιάχνει ελληνικό καφέ να πιει και να ξεκινήσει το οδηπορικό του στην όμορφη Νάξο. Οπότε θα σας τα λέω εγώ από εδώ, γιατί το μικρόφωνο δεν μας έκανε τη χάρη να λειτουργήσει. Εγώ δεν το πήρα χαμπάρι και όλα πήγανε λίγο στραβά. Οπότε προχωράμε.
Και αφού ήπιαμε τον ωραίο ελληνικό, ο φίλος μας από εδώ έφτασε στο χωριό Απόλλωνας, που θα δει και θα σας δείξει έναν κούρο που βρίσκεται εκεί στα περίχωρα. Δεν θυμάμαι τώρα τι λέει ο τύπος, θα τα λέμε εμείς, οπότε πάμε να ανέβουμε για να δούμε τον όμορφο αυτόν κύριο που είναι εξάπλα στα βράχια.
Και κάνοντας ένα απλό διάλειμμα, εδώ εξηγεί ο τύπος ότι μπορεί να μην έχουμε μήλα ζαγορίν, αλλά έχουμε πάρει ένα πολύ ωραίο τσουρέκι από έναν τοπικό φούρνο, οπότε no χορηγούμενο, no spoiler. Οπότε συνεχίζουμε την εξερεύνησή μας στον δεύτερο κούρο που πήγαμε να βρούμε, κάπου μέσα στο νησί της Νάξου. Εντάξει, ο τύπος λέει εδώ ότι είναι ωραία, ότι είναι όμορφα κλπ. Πάμε και συνεχίζουμε. Να σου πω και κάτι. Τι πιο ωραίο μετά από πεζοπορική εξερεύνηση, μια βουτιά στα υπέροχα νερά της Νάξου. Πραγματικά είχε ατελείωτες παραλίες, όλα αμμουδιά. Ο αέρας έχει κοπάσει κάπως, οπότε είναι σωστό να ρίξουμε μια βουτιά. Calling out my name. The waves are crashing gently, and the breeze is blowing through my hair. Summer vibe, it's so right. The feeling of freedom in the air. Και ξανά ήρθαμε στη χώρα, έτσι, για να κλείσουμε τις διακοπές μας όμορφα σε ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο, δεν ξέρω αν φαίνεται, εδώ. Πάμε και θα δούμε. Και με αυτό θα φύγουμε αύριο εμείς. Ας δούμε λίγο από drone πλάνα. Φυσάει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Δεν το έχουμε πετάξει αυτό τον καιρό καθόλου. Οπότε θα το δούμε αύριο αυτό. Και κάπου εδώ το βιντεάκι μου τελειώνει. Ήθελα να κλείσω με αυτό το ηλιοβασίλεμα που είδα στην Άξο. Ήτανε πανέμορφο, φανταστικό. Και ήθελα να πω πως υπήρχε κάτι εκείνη την ώρα σαν ιεροτελεστία που μαζευόταν ο κόσμος σιγά σιγά για να απολαύσει αυτό το θέαμα. Όλοι κάνανε απίστευτη ησυχία. Όλοι ήρθανε για μια στιγμή για να δύσει ο ήλιος και μετά φύγανε. Έτσι απλά, τόσο ήρεμα, τόσο όμορφα. Και εκεί καταλαβαίνεις ότι κάπου εκεί κρύβεται το νόημα. Κάπου
εκεί. Δεν ξέρω τι να πω και πώς να το εκφράσω. Πραγματικά ήταν κάτι μαγικό εκείνη την ώρα. Οπότε κάπου διάβασα ότι που και που να κυνηγάμε ηλιοβασιλέματα και όχι μόνο ανθρώπους. Οπότε μη διστάσεις και πήγαινε να κυνηγήσεις ένα ηλιοβασίλεμα, κάτσε, χάζεψε το μέχρι να φύγει και ίσως καταλάβεις και εσύ το νόημα που κρύβεται πίσω από αυτό. Έτσι λοιπόν, εδώ κλείνει το βιντεάκι. Ευχαριστώ αν το είδες μέχρι το τέλος. Αν δεν το είδες, δεν πειράζει, άλλη φορά. Οπότε μάγκες, πάντα κράνος και πάντα ασφάλεια. Μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.